γεννηθήκατε στα πατρικά μου χώματα. Να περπατάω για τελευταία φορά και να βλέπω το φως του ήλιου. Που δεν θα το ξαναδώ. Δοξασμένη όμως και τιμημένη φεύγεις για να πας τους νεκρούς. Γιατί εσένα, κόρη μου, ούτε αρρώστια, ούτε σπαθή σε σκότωσε. Αλλά μονάχη σου, μέσα σε όλους τους θνητούς, με τη θέλησή σου κατεβαίνεις τώρα στο ράφι. Αφίλητη κι ανήπαντρη βαδίζω τον ίστατο δρόμο. Δεν θα ξαναδώ ευτυχιά ήλιου πρόσωπο. Κι ένας δικός μου δεν υπάρχει κοντά μου να χύσει ένα δάκρυ και να στενάξει για τη μοίρα μου. Τα μυρολόγια και οι θρήνοι ανοφελούσαν τους μερθάνατους, δεν θα πάβαν ποτέ. Πάρτε τη γρήγορα, κλείστε τη στον πέτρινο τάφο της όπως διέταξα και παρατάτε τη έρημη και μοναχή. Και αν θέλει ας πεθάνει, αν θέλει ας ζήσει κλεισμένη εκεί μέσα. Έτσι ούτε εμείς θα έχουμε το κρίμα της, μα ούτε εκείνη θα ξανάρθει ποτέ στον απάνω κόσμο. Νηφικό κρεβάτι, παντοτινή μου υπόγεια κατοικία. Σημώνει η ώρα που θα συναντήσω τους δικούς μου στο βασίλειο των νεκρών. Εκεί που η Περσεφόνη τόσους και τόσους δέχτηκε από τη γενιά μου. Στέρνη, τώρα φτάνω κι εγώ με τέτοιο φοβερό τρόπο. Πριν ζήσω τα χρόνια που θα έπρεπε. Μα αν φτάσω, ελπίζω να είμαι ευπρόσδεκτη κοντά σου, πατέρα μου. Και σε σένα, μητέρα μου. Και σε σένα, πολύ αγαπημένα μου αδερφέ. Γιατί νεκρούς εγώ σας έλουσα και σας στόλισα με τα χέρια μου. Κέρανα τους τάφους σας με σπονδές. Μα να πως πληρώνουμε τώρα, Πολυνίκη, που φρόντισα το σώμα σου. Έρμη και σκότεινη την άμυρη με θάβουνε ζωντανή. Ποιο νόμο των θεών πάτησα. Και γιατί πρέπει πια η δυστυχισμένη να ελπίζω στους θεούς. Ποιο να φωνάξω να με βοηθήσει αφού με την ευσέβειά μου δεν κέρδισα τίποτα παραπάνω. Παρά να με τιμωρούνε τώρα σαν το βιό ασεβή. Όχι. Αν στους θεούς φαίνεται δίκαιη η τιμωρία μου, μετανιώνω για ό,τι έκανα σαν αμαρτωλή. Αν όμως οι αμαρτωλοί είναι αυτοί που με τιμωρούνε, ας μην πάθουν περισσότερα κακά από όσα κάνουνε τώρα σε μένα, με τόση αδικία. Ακόμα η ίδια είναι ζάλιδα αρνητή ψυχή της. Μα γι' αυτό θα κλάψουν και τούτοι εδώ για την αργοπορία τους. Αλίμονο. Τα λόγια αυτά με φέρνουν γρηγορότερα στο θάνατο.